Hello guys, σήμερα θα παίξουμε αυτό το Zoom 15. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχω διαλέξει την έμπολη, τώρα το έχω αρχίσει, δεν έχω παίξει και πολλά μάτς. Το είχα κατεβάσει και μια φορά, το είχα κατεβάσει και χθες που ήταν Παρασκευή, όχι, τι λέω, μπερδεύτηκα. Τρίτη, ναι, Τετάρτη, το είχα κατεβάσει και είχα πάει πρώτη θέση, έπαιξα 16 μάτς. Και πήγα με 51 πόντους, ούτε μία ήττα, έβαλα και 51 γκολ σε 16 μάτς. Από 7 έβαζα περίπου και 3. Και 2 γκολ έχω μόνο. Δηλαδή... και έπαιζα μόνο με αυτό εδώ που κουνάω τώρα. Και το α. Περιμένετε, θα κάνουμε ένα πέναλτι. Πώς θα το κάνω? Δεν ξέρω πώς γίνεται, αλλά... θα κάνω ένα πέναλτι στο γάμα έχωση. Γκολάρα. Χωρίς στυλ. Μετά είναι το cup. Το επόμενο βίντεο, συγγνώμη που άργησα τόσο πολύ να κάνω βίντεο. Απλά είμαι και λίγο άρρωστος, εντάξει δεν είμαι τόσο πολύ, αλλά δεν είχα και όρεξη. Αλλά θα κάνω πολλά βίντεο αυτή την εβδομάδα. Θα κάνω και ένα σουβλάκι challenge με ένα φίλο μου. Θα του πω άμα θέλει να το κάνουμε. Άμα δεν θέλει θα βρω κάτι άλλο να κάνουμε, ένα challenge. Ας πάμε να δούμε όχι ρε. Δεν θα το δείτε. Και συνεχίζουμε. Μου έδωσε 30 coins. Εντάξει, Lord Market. Ας πάμε να δούμε. Έχω πάρει μερικούς παίκτες. Θα πάρουμε και αυτόν. Πήραμε. Έτσι, πάμε. Πάμε να μαζέψουμε, να αγοράσουμε. Είχα και κρό στο άλλο μου. Αλλά fuck, ο αδερφός μου έκανε μια μαλακία. Ναι, εντάξει, κάνω editing. Πάμε με Παρί. Να τη γαμίσουμε λιγάκι. Δεν πάτησα κάτι. Μην βάλεις κόκκινη. Κόκκινη με τη μία. Αυτή στο... Πού... Μη πω. Το είπα. Όχι, και έχει παίξει. Αυτό δεν θα είναι εύκολο και παίζω και έχω και... Μπορεί... λίγο πιο καλή παραγωγή, θα ανεβάσω και Viva Show, να κάνω λίγο πιο έτσι, να φαίνεται λίγο πιο... Κρατήσω για...
Θα βάλω και αυτό, μπορεί να βάλω και στο link να δείτε το κανάλι του. Αν σας αρέσει κάντε ένα subscribe. Άλλο τώρα την ακούω μια χαρά εδώ. Άλλη με έναν φίλο μου. Δηλαδή γκόλτε στο Clash Royale. Στο Clash Royale μπορεί να κάνω και βίντεο που να βοηθάω decks. Δηλαδή να σας λέω deck. Καλά, θα μου γράψετε τι αρένα είστε ή να κάνω μια ομάδα και να... Τα 3. Level 3. Δώσε μου κάτι. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα μάτς. Μ' αρέσει αυτό. Το Βέρντι θα βγει αλλαγή. Αυτό θα είναι αυτό το μάτι θα παίξουμε. Θα τελειώσω το βίντεο. Γκολ. Κύριε πλούστη. Να κάνω αυτό το βίντεο που έκανα με botflip.
πώς ακουγόταν η φωνή μου. Ακούγεται μαλάκα, πώς ακούγόταν σαν ήμουν κορίτσι. Τι ακούγεται σκατά η φωνή μου. Μάτωση. Δεν έχω πάλι γκολ. Ομλά. Θα προσπαθήσω να μην βάζω έξω την μπάλα ειδικά για πολλά δευτερόλεπτα. Και εδώ με Ομλά. Αλλά Αλβανί. Αλβανέ. Αλλά κάποιος εδώ, έτσι, εκεί. Οπ. Μπορεί να ανοίξω κι άλλο ένα κανάλι, δηλαδή είτε να είναι σχολιασμού. Μαλάκα. Fuck. Και τώρα πρέπει να βρω και μια κάμερα για να φαίνεται και το πρόσωπό μου. Δεν ξέρω πώς να τη συνδέσω με το κινητό. Fuck, και με άχρηστος απάντα. Και τώρα ακούγεται σκατά η φωνή μου. Θα κάνω και δείξε μου το φίλο. Πολλά πράγματα. Θα κάνουμε και help YouTubers, δηλαδή θα βοηθάω YouTubers όσοι θέλουν να τους κάνω ένα subscribe ή 5-6. Έχω έναν τρόπο για να κάνω 5-6. Έχω 2-3 tablet, αλλά έχω φτιάξει και άλλα κανάλια που δεν τα χρησιμοποιώ. Μαλάκα, χάνω το πρωτομάτς. Άμα χάσω θα το διαγράψω. Όχι, δηλαδή δεν θα διαγράψω το παιχνίδι, θα διαγράψω την ομάδα και θα το ξανακάνω από την αρχή. Να έχω βάλει γκολ, φανταστείτε. Πέναλτι. Άντε, γεια. Έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά. Μου γρήγορα. Από εκεί το έχασα. Δεν έχω ακόμα. Έβγαλε έξω την μπάλα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα like και πείτε μου στα comments άμα θέλετε να σας κάνω subscribe. Bye!